Δεν ξέρω πώς να ξεκινήσω αυτό το βίντεο. Είναι πολλά αυτά που θέλω να πω. Έχω πολλά στο μυαλό μου. Σκέφτηκα να ξεκινήσω εξηγώντας τι σημαίνει σπαστική τετραπληγία, γιατί νομίζω πως πολλοί το έχουν κάπως διαφορετικά στο μυαλό τους. Και εγώ δηλαδή πριν μάθω για την παθολογία της κόρης μου δεν ήξερα πολλά. Σπαστική τετραπληγία λοιπόν σημαίνει όταν οι μύες του σώματος είναι σφιγμένοι. Αυτό σημαίνει σπαστικότητα. Δεν μπορεί να ελέγξει το παιδί τα άνω και κάτω άκρα του. Δεν μπορεί να καθίσει, δεν μπορεί να κρατήσει το κεφάλι του, δεν μπορεί να σταθεί όρθιο και να περπατήσει. Και αυτό είναι μια μορφή εγκεφαλικής παράλυσης. Είναι κάτι που μπορεί να συμβεί κατά τη διάρκεια της κύσης, πριν τη γέννα και μετά. Η Μαρία γεννήθηκε εξαιρετικά πρόωρη, 25 εβδομάδων και 4 ημερών, που σημαίνει ότι ήταν περίπου 6 μηνών. Στην περίπτωσή μας είπαν ότι αυτό είχε συμβεί κατά τη διάρκεια της κύσης, λίγο πριν τη γέννα, γιατί μου είπαν ότι γιατί το είδαν την επόμενη μέρα της γέννησής της και μου είπαν ότι για να το είδανε ξεκάθαρα σημαίνει ότι μάλλον προϋπήρχε. Θα μπορούσε να είχε συμβεί και λίγες μέρες αφού είχε γεννηθεί, από ό,τι κατάλαβα, γιατί είναι μια επιπλοκή που υπάρχει στα εξαιρετικά πρόωρα νεογνά. Η τετραπληγία έχει δυνατότητες εξέλιξης, δηλαδή με φυσικοθεραπείες, εργοθεραπείες και λογοθεραπείες αυτά τα παιδιά μπορούν και εξελίσσονται. Δεν ξέρουμε πού μπορεί να φτάσει ένα παιδί με τετραπληγία. Έχει να κάνει και με το νοητικό, αν έχει επηρεαστεί. Έχει να κάνει με το πόσες φυσικοθεραπείες κάνουμε και αν δουλεύουμε και στο σπίτι. Είναι πολύ σημαντικό. Όσο πιο πολλά ερεθίσματα πάρει ένα παιδί, τόσο το καλύτερο. Εμείς έχουμε και μια μεγαλύτερη αδερφή, οπότε αυτό βοηθάει πάρα πολύ. Μια τετραπληγία είναι πολύ δύσκολη. Το παιδί τα πρώτα χρόνια τουλάχιστον δεν μπορεί να αυτοεξυπηρετηθεί. Η Μαρία μου δεν κάθεται αυτόνομα, δεν είναι γενικά αυτόνομη. Κάθεται με στήριξη, βάζει τα χεράκια της και κάθεται. Έχει ειδικό εξοπλισμό στο σπίτι, έχει ειδικό κάθισμα για σωστή καθιστή θέση, για τα ισχύα της, για τη σπονδυλική της, για να κρατάει πίσω τον κορμό της και να στηρίζει το κεφαλάκι της. Έχουμε ορθοστάτη, ο οποίος είναι πολύ σημαντικός για την εξάρθρωση των ισχύων. Πρέπει να πατάει δηλαδή όρθια, να πέφτει όλο το βάρος στα πόδια και να στέκεται όρθια για αρκετή ώρα μες τη μέρα. Φοράει και ειδικούς νάρθηκες, γιατί αυτά τα παιδιά, όπως είπα, έχουν σφιγμένους μύες και τα πόδια της δηλαδή είναι σαν της μπαλαρίνας, για να καταλάβετε. Το πόδι δηλαδή δεν έχει κλείσει 90 μοιρών, οπότε με αυτά τα βοηθήματα το πόδι χαλαρώνει και έρχεται στη σωστή θέση. Αλλά ο εξοπλισμός μόνο δεν φτάνει, δηλαδή ακόμη και οι φυσικοθεραπείες που κάνουμε, μόνο αυτές δεν φτάνουν. Πρέπει και εμείς να δουλεύουμε στο σπίτι, οπότε μαθαίνουμε και εμείς να κάνουμε χειρισμούς, να κάνουμε κάποιες ασκήσεις, για να μπορέσει να έχει καλύτερη εξέλιξη το παιδί. Αυτό είναι λοιπόν η τετραπληγία. Θα κάνω και ένα βίντεο πιο αναλυτικό για τη γέννηση της Μαρίας, την μακροχρόνια νοσηλεία της, γιατί τα πρόωρα συνήθως τα πολύ πρόωρα βασικά μένουν πολύ καιρό στην εντατική μονάδα. Εμείς καθίσαμε αρκετά. Έχουμε κάνει και κάποια χειρουργία, οπότε θα τα πω αναλυτικά σε ένα άλλο βίντεο. Και ευχαριστώ που είστε εδώ.